Scripta manent. Τα γραπτά μένουν. Αλλά τι γίνεται με τα γραπτά που δεν μας έμειναν? Πλέον μπορούμε να το διαβάσουμε ξανά χάρη στην τεχνητή νοημοσύνη και την DeepMind, η οποία δημιούργησε το μοντέλο ενίας, φτιαγμένο για να αναστέλνει λατινικές επιγραφές οι οποίες έχουν φθαρεί, σπάσει ή αλλοιωθεί με τον χρόνο. Του δίνεις μια φωτογραφία της επιγραφής με ό,τι κείμενο έχει σωθεί και αυτό αποκαθιστά χαμένα σημεία, ακόμα και αν δεν ξέρει πόσα είναι αυτά, προβλέπει σε ποια επαρχία της Ρώμης άνοικε αυτή η επιγραφή και εκτιμά την ημερομηνία με ακρίβεια περίπου συν πλην 13 χρόνια, εκπληκτικό αν αναλογιστεί κανείς την έκταση και τη διάρκεια της αυτοκρατορίας. Σε μελέτη τώρα με 23 ιστορικούς, ο Ενίας μείωσε τα λάθη κατά 45% σε αποκατάσταση κειμένου, διπλασίασε την ακρίβεια της γεωγραφικής τοποθέτησης και οι ιστορικοί βρήκαν χρήσιμες τις προτάσεις του στο 90% των περιπτώσεων. Σε δύσκολες επιγραφές, οι οποίες χρειάζονται μέρες για να βρεθούν από τους ιστορικούς, ο Ενίας εντόπισε λεπτομέρειες σε ώρες. Για να κλείσουμε, ο Ενίας δεν αντικαθιστά τον ιστορικό, τον ενισχύει, είναι ένα εργαλείο. Και αυτό είναι το μέλλον της ιστορίας, όπως και των υπόλοιπων επιστημών. Επιστήμη και τεχνητή νοημοσύνη μαζί. Άμα θες να δοκιμάσεις και εσύ τον Ενία, μπορείς να μπεις στο predictingthepast.com, στο οποίο υπάρχει και το μοντέλο Ηθάκη για αρχαίες ελληνικές επιγραφές. Άμα σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι και θα βρεις όλες τις πληροφορίες στην περιγραφή από κάτω.